Λοιπόν, μπισκότο, για σένα. Έλα. Έλα. Πού πας? Πού πάει ο σκύλος μου? Τώρα βλέπουμε το σκύλο μου να τρώει. Τι να δούμε πώς τρώει. Τώρα βλέπουμε το σκύλο μου να ξύνεται. Τώρα βλέπουμε το σκύλο μου να... Τι κάνει τώρα ο σκύλος? Να μυρίζει το πάτωμα. Τώρα κάνει κάτι αηδιαστικό. Και τώρα κοιτάει εδώ. Το δάχτυλο που έρχεται. Το δάχτυλο που έρχεται. Το δάχτυλο που έρχεται. Τι καλό που είναι. Θέλεις να σου δώσω άλλο ένα μπισκότο? Θέλεις? Δώσ' το πόδι σου. Δώσ' το. Μπράβο, το δώσεις. Κάτσε όμως να σε παίρνω καλύτερα. Σε μένα, όχι στο ντουλάπι. Δώσ' το ποδαράκι σου. Δώσ' το ποδαράκι σου. Δώσ' το ποδαράκι σου. Δώσ' το. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, καλή, είσαι πάρα πολύ όμορφο. Σήκω πάνω, να σε δούμε λίγο κι όρθια. Σήκω, βρε. Σήκω να σε δούμε λίγο όρθια. Είσαι χαλό.